Κύριε Γιώτα, να συγχαρώ για την διοργάνωση του συμποσίου. Εκτιμώ το έργο σας γιατί έχω κάνει κάτι παρόμοιο. Εκπροσωπώ την ιστορία του οροπού και θα έπρεπε να σας πω σαν πρόλογο ότι ο οροπός έχει μια ιστορία 40 περίπου αιώνων που ήξερε πάντα κέντρο, αδιάκοπη ιστορία, δεν διακόπτει ποτέ η ιστορία του, είναι συνεχής η παρουσία του στον τόπο το δικό μας. Και διάλεξα σαν θέματα για σήμερα την αυτοδιοικητική του εξέλιξη μετά την απελευθέρωση και ένα έθιμο το οποίο ήταν πολύ σημαντικό και θα δείτε ότι επίσης είναι πολύ όμορφο να το δούμε σήμερα πώς διασκέδαζε ο κόσμος σε μια εποχή πολύ δύσκολη, πολύ φτωχή, στις δεκαετίες του 40, 50 και 60, σε μία διαστολή από τον τρόπο που εμείς διασκεδάζουμε σήμερα. Και επειδή κάποιες εποχές αλλάζουν και θα είναι δυσκολότερα τα πράγματα, ίσως στα χωριά μας τουλάχιστον η Μάνος να ξαναεπανεμφανιστεί. Θα σας πω για την αυτοδιοικητική εξέλιξη του οροπού πρώτα. Το 1833, ο κ. Βασιλεύς του δεύτερου πλέον ελληνικού κράτους, ο Βαβαρός πρίγκιπς Όθων με το όνομα Όθων Α, και αρχίζει η συγκρότηση του κράτους και η διοικητική οργάνωσή του. Το 1835, με το Β' Δέλτα της 1ης Οκτωβρίου 17, περί σχηματισμού των Δήμων της Επαρχίας Αττικής, σχηματίζεται ο Δήμος Περαίας με έδρα τον Κάλαμο και κατατάσσεται στην γάμα κατηγορία επειδή είχε 1011 κατοίκους. Το Δήμο βαρτίζουν οι κοινότητες Χωριά, Περαία με 464 κατοίκους, Μακόπολη με 229, Τσούρκα ή Κιούρκα, τα σημερινές Αθήνες με 185, Κεραμίδη με 15 κατοίκους, Καπανδρίτη με 146 κατοίκους και το Λοκίδη. Ο οροπός και τα γύρω του οροπού χωριά Καλκούτσι, Σικάμινο, Μήλεση, τα υπόλοιπα χωριά που δεν αναφέρω δεν υπήρχαν τότε, περιλαμβάνονται αρχικά στη σύσταση αυτού του Δήμου. Η Δημογεροντία όμως του οροπού, στην οποία συμμετέχουν οι προεστοί Γεωργάκης Γκουρής, Αριστίδης Μετσινός, Θανάσης Θαλάσσης, Αλέξανδρος Οικονομίδης, ο Αρχηγός και Βασιλής του Όθωνα Γεώργιος Κουτανιώτης και οι αγωνιστές του 21 Γεώργιος και Αριστίδης Κουρούπης, Αλέκος και Γιάννης Πυροβόλης, δεν δέχονται ως έργα τον Κάλαμο και αρνούνται να συμπεριληφθούν στον δημιουργούμενο Δήμο. Συνεπίκουροι αυτή τη απόφαση είναι οι αγωνιστές Τζεβελεκέη και Γεώργιος Θάνος από το Σικάμινο και Σιδρές από το Μήλεση. Έτσι για ένα περίπου μήνα ο οροπός παραμένει με το Άστερντούε, είναι αρβανίτικη έκφραση, ο κ. Γιώτας την καταλαβαίνει, που σημαίνει με το έτσι θέλω, ανεξάρτητος και ανεπίσημος Δήμος του κράτους. Τον επόμενο μήνα όμως, ίσως από αντίδραση, δέχονται να ενταχθούν στη δίκηση τυχών Δήμο Τανάγκρας, μαζί με τα χωριά Τανάγκρα, Σηματάρι, Λιάτα, Νιπράτσι, Άρμα, Ίνια, Κακοσάνδεση και Μπούγκα και τα χωριά του τότε οροπού, Οροπός, Σικάμινο, Μήλεση. Με το βασιλικό διάταγμα της 24 Νοεμβρίου 6 Δεκεμβρίου, με το διαφορετικό ημερολόγιο 1836, το οποίο δεν δημοσιεύθηκε στην εφημερίδα κυβερνήσεως, τα χωριά του Δήμου Οροπού, που είχαν συγκεντρωθεί στο Δήμο Τανάγκρας, Οροπός, Σικάμινο, Μήλεση, και δύο χωριά του Δήμου Τανάγκρας, Μπούγκα και Κακοσάνδεση, προσαρτήθηκαν στο Δήμο Περαίας. Δεν χρειάζεται στοιχεία να τα αναφέρω, αν σας κουράζω. Το βασιλικό διάταγμα ήταν το 1840 της 30 Αυγούστου αυτού του χρόνου. Στον επόμενο χρόνο ο Δήμος Περαίας συμφωνήθηκε με το Δήμο Μαραθώνος. Ακολουθούν νέα αγώνες των κατοίκων Οροπού και Καλάμου και έτσι τον επόμενο χρόνο με το Β' Δέλτα της 1ης Νοεμβρίου 1841, το οποίο δεν δημοσιεύθηκε στην εφημερίδα της κυβερνήσεως περί των Δήμων Περαίας και Μαραθώνος, αποφασίστηκε να μην συμπονεθούν γιατί στην συγχώνευση ταύτην αντίκειται αφενός μεν η απόσπαση απαλλήλων των δύο τούτων Δήμων και αφετέρου η επιθυμία των κατοίκων του Δήμου Περαίας κτλ. Σε αυτή την αποτροπή και ανατροπή του βασιλικού διατάγματος της 30 Αυγούστου 1840, σημαντικό ρόλο έπαιξαν ο Γιώργος Κουτανιώτης, προεστός τώρα του Οροπού, ο Βαλσαμάκης, προεστός του Καλάμου και ίσως δήμαρχος της Περαίας, και ο Χατζηστήρος Γκικάκης, προεστός Αθηνών, του οποίου ένας γιος ο Δημήτριος έχει παντρευτεί και ζούσε στον Κάλαμο. Και οι τρεις αυτοί οι άνδρες είχαν μεγάλο κύρος και στενούς δεσμούς με το παλάτι. Έτσι εξηγείται γιατί ανετράπη το προηγούμενο βασιλικό διάταγμα. Το Μάρτιο του 1843, οι επί 10 χρόνια ασταμάτητοι αγώνες των χωριών του Οροπού δικαιώνονται με το βασιλικό διάταγμα της 4ης Μαρτίου 1843 και η έδρα του Δήμου Περαίας μεταφέρεται από το χωρίο Κάλαμος στο χωριό Οροπός. Με το βασιλικό διάταγμα της 11ης Ιουλίου 1853, ο Δήμος κατατάχθηκε πάλι στην τρίτη κατηγορία με πληθυσμό λιγότερο των 2.000 κατοίκων. Διαβάζω γρήγορα για να προλάβω τον χρόνο, για να μην νιώσω την ίδια πίεση και εγώ.
Μετά όμως 28 χρόνια και με αφορμή τη σφαγή του Δήλεση, στην οποία βασικός διαπραγματευτής ήταν ο Δήμαρχος του Οροπού Γιώργος Οικονομίδης, για την οποία σφαγή καταλογίζεται από το παλάτι ευθύνη και στο χωριό και στο Δήμαρχο, η έδρα του Δήμου μεταφέρεται στη Σκάλα Οροπού, με το βασιλικό διάταγμα της 25 Φεβρουαρίου 1871, ενώ με το ίδιο διάταγμα μετονομάστηκε σε Δήμο Οροπίου. Με το βασιλικό διάταγμα της 7ης Ιανουαρίου 1873, ο Δήμος Οροπού, τέος Δήμος Περαίας, επανέρχεται στη β' τάξη με πληθυσμό 2.096 κατοίκους, σύμφωνα με την απογραφή του 1870. Το 1912 και σύμφωνα με τον τότε ισχύοντα νόμο, επιτρέπεται σε χωριά πλέον των 300 κατοίκων να αυτονομούνται σε ανεξάρτητες κοινότητες. Ο Οροπός αποσπάται του Δήμου και ανακηρύσσεται ανεξάρτητη κοινότητα μαζί με το Σικάμινο και με έδρα τον Οροπό. Βασιλικό διάταγμα 30 Απριλίου 1912. Τα δύο αυτά χωριά, το Σικάμινο και ο Οροπός, έχουν τότε 495 κατοίκους ο Οροπός και 191 το Σικάμινο. Με το ίδιο βασιλικό διάταγμα ανακηρύσσεται ανεξάρτητες κοινότητες η Σκάλα Οροπού μαζί με το Παπούτσι και το Σάλεση μαζί με τα Μπούκα. Δεν σας διαβάζω για τη σφραγίδα, δεν θα βοηθούσε και πάρα πολύ. Τους πίνακες των απογραφών, κύριε Γιώτα, θα τους δώσω με το CD στην τελική του μορφή. Αυτά σε ό,τι αφορά την αυτοδιοικητική εξέλιξη, να προλάβουμε τον χρόνο. Το επόμενο είναι το έθιμο της Βάλουζας που σας προανέφερα. Είναι αρκετά ενδιαφέρουσα για να την αφήσω όπως περιγράφηκε σε ένα βιβλίο που εκτυπώθηκε το 2007 και αφορούσε διάφορα έθιμα και παραδόσεις του χωριού μου του Οροπού. Η Βάλουζα. Η λέξη δεν είναι ελληνική. Είναι αρβανίτικη και είναι απορίας άξιων πώς επικράτησε αυτή η λέξη μέχρι και τελευταία σε ένα αμυγές επί δεκάδες αιώνες ελληνικό χωριό, όπου η ομιλία των Αρβανίτικων θεωρείται ντροπή και χρησιμοποιείται μόνο εξ ανάγκης σε εμπορικές συναλλαγές με ξενομερίτες. Το ορθόν της λέξης δεν είναι Βάλουζα, αλλά Βάλεζα και σημαίνει χορός και όχι από κρεάτικη φωτιά όπως εμείς οι Ρωπαΐτες νομίζαμε μέχρι και σήμερα σχεδόν. Η λέξη έχει λατινογενείς ρίζες και είναι αρβανίτικη παραφορά του μπάλος, βάλς, μπολ ή μπάλ που σημαίνει χορός. Η χρησιμοποίηση λοιπόν της λέξεως έγινε για περιπεκτικούς λόγους από τους Ρωπαΐτες που διακρίνονται για το αριστοφανικό σατυρικό πνεύμα τους. Εξάλλου ο ίδιος ο χορός και αρκετά τραγούδια και δρόμενα της Βάλουζας διακρίνονται από το σατυρικό πνεύμα των αυτοσχέδιων αριστοφάνιδων όπως θα δούμε παρακάτω. Το έθιμο της Βάλουζας, χορός γύρω από φωτιά, έρχεται από τα χριστιανικά βάθη των αιώνων. Αλλά και για πρακτικούς λόγους δεν θα μπορούσε να γίνει χορός μέσα σε χειμωνιάτικη νύχτα χωρίς την ύπαρξη φωτιάς. Με τη φωτιά πετύχαιναν τρία απαραίτητα πράγματα. Πρώτον, το φωτισμό του χώρου. Δεύτερον, το ζέσταμα όσων συμμετείχαν και τρίτον, το ψήσιμο φαγητού αν αυτό ήταν απαραίτητο. Η προετοιμασία της Βάλουζας δεν ήταν εύκολη υπόθεση γιατί απαιτούσε πάρα πολύ καύσιμη ύλη, κλαδιά πεύκων κυρίως. Το κόψιμο αλλά και η μεταφορά των κλαδιών γινόταν από τους νέους και τα μικρά παιδιά του χωριού. Η εξόρμηση για το κόψιμο των κλαδιών γινόταν από το πρωί και τελείωνε πολλές φορές αργά το απόγευμα με ένα μικρό διάλειμμα το μεσημέρι. Τα παλικάρια με κοσόρες είναι κλαδευτήρες όπως λένε σε άλλα μέρη, έκοβαν τις χαμηλές κλάρες των πεύκων και μικρά ρουπάκια, όπου αυτά ήσαν πυκνά και τα πιτσιρίκια τις κουβαλούσαν σέρνοντας μέχρι το χώρο της Βάλουζας με γέλια και τραγούδια. Το κόψιμο γινόταν από το πλησιέστερο σημείο του δάσους που τότε άγγιζε σχεδόν το χωριό. Για το κάτω χωριό του Παγκράτη, το δάσος έφτανε μέχρι την Καλανιδιά, πολύ πιο κάτω από τα κυπαρίσια του Νεκροταφείου, σας το διαβάζω γιατί υπάρχει στο κείμενο του βιβλίου. Πολλές φορές έκοβαν με δημούτσουνες τριώνες γέρικα πεύκα και τα έσαναν τραβώντας με μπουλάρια και άλογα. Όλη αυτή η διαδικασία γινόταν ανάκατα με φωνές και τραγούδια των παιδιών, έτσι ώστε κανείς να μην δίνει σημασία στην κούραση, γιατί τα κλαδιά που έπρεπε να κουβαληθούν κάλυπταν σαν βουνό μια έκταση περίπου μισού στρέμματος. Εκτός από τα κλαδιά των πεύκων όμως, έκοβαν και αρκετά ρίκια, γιατί τα ρίκια πέφτοντας στη φωτιά έκαναν μυριάδες μικροεκρήξεις, στράκες όπως λέγαμε, και πέταγαν χιλιάδες πίθες στον αέρα. Ήταν ίσως οι μικροπρόδρομοι των σημερινών βεγγαλικών που μας έφεραν τα ευρωπαϊκά έθιμα. Εδώ βάζω σε παρένθεση τη λέξη η κρίμα. Η Βάλουζα ανάβει όταν έπεφτε το σκοτάδι από τους νέους. Για το κάτω χωριό του Παγκράτη, η θέση της ήταν στο οικόπεδο της Νικόλαινας, όπως το λέγαμε, λίγο πιο πάνω από εκεί που είναι σήμερα το σπίτι του Ντίνου του Πιτελόπουλου. Μόλις φούτωνε η τεράστια φωτιά, τα πιτσίρια που χοροπηδούσαν γύρω της από τη χαρά, άρχισαν να φωνάζουν όλα μαζί και κάτω από την καθοδήγηση των μεγάλων, μακρόσιτα τη φράση «Καλώς τη Βάλουζα».
Η τεράστια φωτιά που φώτιζε τη νύχτα, αλλά και οι κραυγές φαίνονταν και ακούγονταν προς την άλλη άκρη του χωριού. Ήταν το σύνθημα για να μαζευτεί ο κόσμος για το χορό και τη διασκέδαση. Οι άντρες κουβάλαγαν μαζί τους πρόχειρους μεζέδες και καμιά τσίτσα με κρασί. Είναι το φλασκί, συνήθως. Όλοι σημάτισαν ένα μεγάλο κύκλο γύρω από τη φωτιά και έτσι σιγά σιγά άρχισε ο χορός. Κάποιοι καλήφωνοι τραγουδιστές οδηγούσαν το τραγούδι λέγοντας μία φράση, μία στροφή του τραγουδιού και αμέσως την επαναλάβαναν οι υπόλοιποι. Έτσι το τραγούδι διαρκούσε διπλάσιο χρόνο και συμμετείχαν όλοι. Τα παλιά χρόνια στο πάνω χωριό συμμετείχαν με τα όργανά τους δωρεάν και οι οργανοπαίκτες του χωριού. Να σημειωθεί ότι τα πρώτα γραμμόφωνα ήρθαν στα καφενεία μετά το 1938, αλλά και αυτά δεν ήταν δυνατόν να χρησιμοποιηθούν στο τεράστιο χώρο της Βάρουζας. Έτσι το διαζώσεις φωνή σε χορό τραγούδι κάλυπτε άριστα τις ανάγκες των κλεδιών. Πολλά τραγούδια τα έλεγαν οι γυναίκες όπως το λεμονάκι Μυρωδάτο, Γερακίνα και άλλα αποκριάτικα. Οι άντρες έλεγαν στα ρίκια βγαίνει ένα νερό, πώς το τρίβουν το πιπέρι, ένα καράβι από τυχιό, στα ματούλα, στο περιστέρι και πολλά άλλα. Όπως όταν περνάς γιατί τα μάτια κανονώνεις, ο Χαραλάμπης, όλα τα πουλάκια βραμμάν αμάν. Στη συνέχεια τη σκητάλη έπαιρνε ο Αριστοφάνης του χωριού με σατυρικά τραγούδια που φωτογράφησαν, σατήριζαν και πείραζαν όλους τους παρευρισκόμενους. Αυτός μπορεί να μην είχε πολύ καλή φωνή, αλλά πρέπει να ήταν άριστος στιχοπλάστης, ποιητής και εύστροφος. Έλεγε μια φράση και την επαναλάβαναν εν χορό όλοι. Αυτοί οι ποιητικοί, τραγουδιστικοί αυτοσχεδιασμοί ήταν κάτι σαν τις κριτικές ματινάδες, μόνο που τούτες εδώ δεν χορευόντουσαν. Ενώ τις ματινάδες. Πριν το 1900, τέτοιοι τραγουδιστές ήταν η αέμνηση Παρπακοστής Κουτανιώτης και Παρπαλέκος Θεοβόλης και τον μεγάλο πειραχτή Παγιώρης ο Πικάκης. Το πρώτο τέταρτο του 1900 ήταν ο Γιώργος ο Κουρούπης και ο Παναγής ο Κουρούπης. Μετά το 1945 κυριάρχησε το απίστευτο ταλέντο του Παναγιώτη της Χρυσός σε παράτηση Τάσκας, το Καρατσούκι. Η παρέα αυτή συνδύαζε τα σατυρικά τραγούδια και αστεία παιχνίδια με απίστευτες μασκαράδικες μεταφιέσεις και άλλα αστεία που έσκαναν τον κόσμο στα γέλια. Από το πλούσιο αυτό ρεπερτόριο αναφέρω το τραγούδι μια στροφή. Πήραμε το ρέμα ρέμα, είναι γνωστό τραγούδι, αλλά είχε έναν λόγο που το τραγουδούσε ο Ντάσκας. Άντε μπρε ένα ρέμα ρέμα. Βρήκαμε ένα κούφιο δέντρο, άντε μπρε ένα κούφιο δέντρο. Είχε μέσα κουκουβάκες, είχε μέσα κουκουβάκες και όλοι πήραμε από μία και ο τάδε δεν πήρε καμία. Και έλεγε το όνομα κάποιου. Αυτό τραγουδίταν εν χορό από πολλούς. Ο τάδε, το όνομα που φώναζε ο Ντάσκας, λοιπόν, και άκουγε το όνομά του, έβγαινε από το χορό ή πήγαινε τελευταίος ή έπαιζε με τον Ντάσκα το κάνω τι κάνω, κρατώντας ένα πιάτο που το κάτω μέρος του ήταν μουτζουρωμένο, και έτσι μουτζουρωνόταν πολύ το καταλάβει και το γέλιο συνεχιζόταν. Και το τραγούδι συνεχιζόταν με άλλους τύπους και άλλο όνομα κάθε φορά. Σε όλη αυτή τη διάρκεια του μετού τα παιδιά τάιζαν τη φωτιά με κλαδιά και ρίκια για τις τράκες, αλλά και ρίζες από αθάντα για να κρατάει κάρβουνα. Μόλις έπεφτε λίγο η φλόγα, τα πιτσιρίκια που δεν χόρευαν έπαιρναν φόρα και πηδούσαν πάνω από τη φωτιά και μέσα από τη φλόγα, περνώντας σαν αστραπές από την άλλη μεριά. Προσέξτε αυτή τη σημείωση, έχει σχέση με αυτό που είπα προηγουμένως. Ο αναγνώστης που δεν έχει ζήσει τη Βάρουζα, ας κλείσει λίγο τα μάτια και ας φανταστεί τα ξαναμένα από τη φωτιά πρόσωπα των χωριανών, φωτισμένα από την τεράστια φλόγα, με ένα διαρκές γέλιο στο πρόσωπο και τα μάτια τους πυρωμένα να γυαλίζουν γεμάτα χαρά και ευτυχία. Αυτή τη χαρά και ευτυχία πώς μπορούμε να τη δούμε σήμερα, όλα είναι μπόλικα. Έτσι γλεντούσαν τότε οι άνθρωποι, κουρασμένοι, ίσως και πεινασμένοι, μαχαιρόντουσαν αυτό το ελάχιστο. Η ώρα τελείωνε το κλέδι της Βάρουζας, δεν θα μπορούσα να σας πω. Τότε δεν υπήρχαν ρολόγια. Δεν υπήρχαν ώρες και λεπτά. Τότε ο χρόνος ήταν μπόλικος και ο κόσμος τον πόρτινε και ας πέθαινε γύρω στα 65. Τότε τον χρόνο τον μετρούσαν με το νωρίς ή το αργά, ή με τα καλάμια του ήλιου πριν βασιλέψει ή μετά την Ανατολή. Έλεγαν δυο καλάμια πριν βασιλέψει, ένα καλάμι μετά την Ανατολή, ένα καλάμι πριν το μεσημέρι. Και το κλέδι της Βάρουζας τελείωνε πολύ αργά, γύρω στις 11. Και αυτό το τονίζω. Και τελειώνω, ελπίζω να είμαι στον χρόνο μου, και ο κόσμος σκορπούσε ήσυχα για τα κομμάτια, γιατί την άλλη μέρα έπρεπε να σηκωθούν πριν χαράξει να πάνε στη δουλειά. Έτσι ήταν ο Ρωμός, έτσι ήταν η Ελλάδα του 1940-50. Ευχαριστώ πάρα πολύ.